βαριές κουβέντες όπως είναι γελίο και ηλίθιο, αναφέρθηκε ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν κατά τη διάρκεια τηλεοπτικής του συνέντευξης για ένα νέο ουκρανικό νομοσχέδιο που αφορά τους αυτόχθονες πολίτες. Ειδικότερα, ο Ρώσος πρόεδρος, αν και κατάφερε να διατηρήσει την ψυχραιμία του, εντούτοις έδειξε ότι ήταν φανερά εκνευρισμένος, αφού το νέο νομοσχέδιο που ανακοίνωσε ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντίμιρ Ζελένσκι ανακηρύσσει τους Ρώσους που ζουν στην Ουκρανία ως μη αυτόχθονες. Αυτό έχει κάνει έξαλλο τον Βλαντιμίρ Πούτιν και γι' αυτό ακολούθησε και αναμενόμενη έκρηξή του. Όπως λοιπόν αναφέρει το ρωσικό πρακτορείο TASS, ο Ρώσος πρόεδρος είπε τα εξής. Είναι προφανές γεγονός ότι οι άνθρωποι που εντάχθηκαν στο ρωσικό κράτος με αυτά τα εδάφη αυτοαποκαλούνταν Ρώσοι. Επομένως, το να μιλάμε για τους Ρώσους ως μη αυτόχθονες δεν είναι απλά λανθασμένο, αλλά γελίο και ηλίθιο. Αυτό δεν αντιστοιχεί καθόλου στην ιστορία. Και όλα αυτά για ένα νομοσχέδιο που ανακοίνωσε ο Ουκρανός πρόεδρος στις 18 Μαΐου και που συγκεκριμένα αφορά την προστασία των δικαιωμάτων των αυτόχθονων πληθυσμών που ζουν στην Ουκρανία και που το νομοσχέδιο τους ορίζει ως εξής. Οι αυτόχθονες λαοί της Ουκρανίας είναι η αυτόχθον εθνοτική κοινότητα που σχηματίζεται στην Ουκρανική επικράτεια, η οποία μεταφέρει τη γλώσσα και τον πολιτισμό, έχει παραδοσιακούς, κοινωνικούς, πολιτιστικούς ή αντιπροσωπευτικούς φορείς, θεωρεί τον εαυτό της ως αυτόχθονες της Ουκρανίας, αποτελεί εθνική μειονότητα στον Ουκρανικό πληθυσμό και δεν έχει κρατική οντότητα εκτός της Ουκρανίας. Αυτό φυσικά σημαίνει ότι με αυτόν τον ορισμό αποκλείονται οι Ρώσοι, ενώ ταυτόχρονα ορίζει ως αυτόχθονες πληθυσμούς της Κριμαίας, τους Τατάρους, τους Καραΐμς και τους Κριμάκ. Από ό,τι λοιπόν φαίνεται, η κρόντρα Ρωσίας-Ουκρανίας καλά κρατεί και δυστυχώς η συνολική κατάσταση δεν δείχνει να ηρεμεί. Άλλωστε, αναμένουμε και τη μεγάλη άσκηση του ΝΑΤΟ στη Μαύρη Θάλασσα και στην ευρύτερη περιοχή, που έχει ήδη προκαλέσει μεγάλη αναστάτωση. Ενώ τέλος, δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι αναμένουμε και τη συνάντηση των δύο προέδρων, Biden-Putin, όπου εκεί θα φανεί προς τα πού θα πάνε τα πράγματα.